Ναι, έλα Μαντώ, εσύ. Έλα Δημήτρη μου, όλα καλά. Μια χαρά. Έγινε κάτι? Μωρέ, όχι, κατά λάθος σε πήρα. Πού είσαι, ακούγεσαι λες και είσαι δίπλα. Μαντώ μου, ξέρεις που είμαι? Όχι. Είμαι στο απίστευτο event του Samsung Galaxy S6. Εσύ? Δεν το πιστεύω. Κι εγώ εδώ είμαι, αλλά πού είσαι ρε Δημήτρη? Πού είσαι ρε Μαντώ? Πού είσαι? Μαντώ, από εδώ. Έλα ρε Μαντώ. Καλά είσαι? Καλά είμαι, εσύ τι κάνεις? Τι έγινε, καλά εδώ. Καλά εδώ, να σου πω, μόλις ήρθες. Όχι, έχω ραντεβού, αλλά με έχει στήσει. Σιγά μην έχεις ραντεβού εσύ. Περίμενε μισό λεπτό να του πάρω ένα τηλέφωνο. Πάρε όσο θες, θα πες σχεδόν το δικό μου λίγο. Χαμός γίνεται εδώ, Κακός χαμός. Πάρε τηλέφωνο. Έλα ρε Δημήτρη. Τι Δημήτρη, εδώ πέρα δίπλα σου με δεν με βλέπεις τόση ώρα. Έλα εσένα, τον Λουκαρέζο λέω. Τον Έλα ρε Δημήτρη. Εδώ είσαι. Δεν σας κάνουν καθόλου γιατί δεν έχετε καταλάβει, είστε μόνο στις κινήσεις βλέποντας ο κόσμος. Χειροκροτήστε τους. Μαντώ Μαστοράτου και Δημήτρης Καρέτσος, όχι Ουγγαρέζος. Αλλά Δημήτρης Ουγγαρέζος. Και με Galaxy S6. Για πες τι καινούριο βλέπεις πάνω μου, πώς σου φαίνομαι. Παιδιά. Σεξι. Το έχεις. Σεξι. Το μάθες. Είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Χωρίς πλάκα, δεν μπορείς να φανταστείς εσύ που ασχολείσαι και με αυτά τι κάνει αυτό το smartphone. Παπάδες κάνει! Είπαμε παπάδες δεν κάνει, αλλά μην τα λες σε μένα, ναι. Τα ξέρω όλα περισσότερα, τα ξέρω κάθε σπέκα απ' έξω και δεν περιμένω εσένα να μην τα πεις. Παιδιά, να σας πω, αφήστε τα αυτά και ελάτε να βγάλουμε μια selfie. Όσες θέλεις, εννοείται. Εγώ θέλω να βγάλω γιατί φορώ και Όλες φωτογραφίες. Μας χωράει όλη μια χαρά. Εσύ που έχεις πιο μακρύ χέρι. Α, μπράβο, να τα λέμε και αυτά. Να τα λέμε και αυτά. Να σου πω, και ξέρετε έτσι, οι δυο σας. Πάτο. Άστο να πει τον Βγάζει άνθρωπο. φωτογραφίες σε 7-10 δευτερολέπτου. Πιο γρήγορα και πώς να αναγνωρίζεις τα μάτια σου. Πλάκα κάνει. Το 10 βγάλε κι άλλες, βγάλε πολλές. Βγάλε. Περίμενε. Είναι λίγο στο πλάι. Όπα, πρόσχε. Έλα πιο Αυτό βγάλε φωτογραφία, για βγάλε το μία. Όχι, λίγο σεξι. Να πες. Βγάλε. Έλα ρε φίλε, καλά είναι φανταστικές. Είναι εξαιρετικές. Για να σας πω, Θα τις ανεβάσουμε στο Facebook. Εννοείται. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ απ' όλα που το S6 στο πίσω μέρος του αλλάζει διαρκώς χρώματα. Μαντώ μου. Εκπληκτικό. Είναι εξαιρετικό αυτό. Αλλά είναι μια ειδική τεχνολογία της Samsung, μια ειδική σχεδίαση. Άκου και Σιμίτσο να μαθαίνεις. Ναι, είναι μια ειδική Αυτό το σχεδίαση. ξέρω όντως, πόσα χρώματα δηλαδή. Δεν ξέρω τα χρώματα εγώ πολύ καλά. Αν γυρνάς φαίνεται τελείως διαφορετικά. Άρα είναι τέλειο, θα ταιριάζουμε όλα με τα ρούχα, ρε παιδιά. Μαλάκι, τα ρούχα της. Ρε το πρόβλημα εδώ όλου του κόσμου και εμένα είναι ο φορτιστής. Πρέπει να φορτίζει γρήγορα και καλά. Εγώ έχω ένα φορτιστή στο σακάκι και να φορτιστεί στο παντελόνι, έχω ένα φορτιστή στο παπούτσι μου. Και έχεις μια μπαλαντέζα στο αμάξι. Ευτυχώς